Κωστάρα, τι ήταν αυτό, ρε? Έλα. Σαν βόμβα ακούστηκε. Μότο σε λένε. Έλα, ακούς. Εγώ είμαι με τον Αεάκη. Θα τους πάρεις όλους να τους το πεις. Πώς δεν ξέρεις, μαλάκα. Πώς δεν με ξέρεις βρω μάνα μου στο συντοχαστούκια και με πάθεις? Να πάμε και κανένα άλλο φίλο να το πούμε. Κρίμα είναι, ρε, πρέπει να τους όλους. Αυτός είναι που είναι η τέτοια. Άντε, σήκωσε και αυτούς, ένα τους το. Έχουμε άλλους 2-3, πώς είναι όλοι? Έλα, Γιαγιάδες, παππούδες, να τους πιάσουμε μόνος, bro. Μίλησα, ναι. Θα πας εσύ να πάει στο βέλη. Ρε, πώς πού δουλεύεις στη Wall Street, ρε μαλάκα? Έχεις πάρει 3 τηλέφωνα, 5 λεπτά είσαι μες στο αμάξι. Πες το. Έτσι. Ναι. Αμάν είναι που στην κλείσει το πέτακτο! Έλα. Τι κάνεις έτσι στον κόσμο, Δεν μπορούμε να μιλήσουμε! Έλα. Μα μη σε ξαναπάρουν τηλέφωνο, αδερφέ. Περίμενε, θα σε πω που να πας. Περίμενε. Έλα ρε μαλάκα, φτάνει ρε μαλάκα! Έλα. Πού είσαι, στηριμένε? Από δεξιά πάνε. Γιατί σε παίρνουν και σε βρίζουν αυτοί ρε? Πάλι δεξιά. Έλα. Ελάκης είναι ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, εγώ είμαι. Πού είμαι? Έλα καβάνα. Τι καβάνα ρε? Δεξιά πάνε. Έλα καβάνα. Πες να το πάει Χαλκιδόνα. Τι λες ρε αδερφέ, τι νομίζεις με ταξιτζής? Το πάει Χαλκιδόνα. Τι λες ρε μαλάκα, πώς σε πάω Χαλκιδόνα? Χαλκιδόνας, έρχομαι να πας Χαλκιδόνα. Τι έχεις ρε αδερφέ, δεν θα σε πάω Χαλκιδόνα. Τι γάμισες όλα. Δεν θα σε πάω ρε Χαλκιδόνα, γιατί δεν σε πάω Χαλκιδόνα ρε? Πού θα πας? Κλείς τον ρε μαλάκα. Πάνε ίσια. Ποιος είσαι ρε μαλάκα, είσαι ο κεντρικός σταθμός των τηλεφώνων της παρέας. Δεν ξέρω. Εσένα παίρνουν όλοι. Κάτι τέτοιο. Α, δίπλα είναι ρε μαλάκα. Ναι, αλλά δεν φτάσουμε ποτέ εκεί που πάμε, ρε. Ρε μαλάκα, τι γίνεται ρε αδερφέ? έλα. Φτάνει ρε μαλάκα, φτάνει με τα Λέει, τηλέφωνα δεν ρε. πας